Well, we've heard a lot about him this afternoon. It's time now to hear from him. He's the rock star of the day today, referred to obviously respectfully as the author by our past couple of speakers. But it's my great pleasure now to call to the stage the author of this magnificent book, The Children of Pan, Arcadians in Australia, Professor Anastasios Tamis, to say a few words. Ladies and gentlemen, I wish to thank you for your presence this afternoon. This book is a tribute mainly for all those Arcadian immigrants arriving to Australia from 1953 to 1980, mainly. It is also a tribute to those leaders of the Arcadian community that they are not present, that they have offered so much to the community, however, they are not now amongst us. It is also a tribute for those industrious parents that they have survived the stony and crucial years of survival. And they managed to educate their children, to offer them a new opportunity, to offer them a new life. Finally, this book is a tribute to all those who have worked very hard as organized Arcadians from 1952, in some cases, and from 1959, for the Pan-Arcadian Association of Melbourne and Victoria. It took us 39 months to reach this book into fruition. It was a very difficult task. It was a very difficult agon, as we say in Greek. It went through many turbulent, I should say, moments. It necessitated a lot of effort. And of course, it forced many of us to reinvent ourselves, that is, to fight with vigor, at the same time with determination, in order to conclude this book. That's why I am speaking this afternoon by heart, however, from my heart. And I would like to acknowledge all those who have soundly contributed to take this book into fruition. First of all, I would like to acknowledge Mr. Dimitrios Alexopoulos, who had the courage to persist with his aim, to go through difficulties with his committee members and the broader community. I would like also to acknowledge the current president of the Pan-Arcadian Association, Chrisa Kanatas, for her determination and resilience to work with her colleagues and to disseminate the importance and the significance of this book for the Arcadians and the Arcadian community. I would like to thank all and every member of the board of directors of the Pan-Arcadian Association for their immense contribution and for their determination to proceed with the finalization of the book. I would like to also thank the team that I had this great opportunity and the luck to work with, Maria Sekelaridis and the imprint, the Elikon Fine Printers, for their indeed very important and significant contribution in making this book a successful event. Now, it would be humanly impossible to produce this work without my respondents and without my informants. Respondents were those who have replied to the questionnaires, and informants, those who have been kind enough to invite me into their homes
or to come in person at the premises of the club and to contribute towards the book with their knowledge, with their charisma, and also with their sincere confession, I should say, about their own role in as immigrants, as settlers, and as members of the Arcadian community. Now, I will say a few words in Greek, but before doing so, I would like to thank Professor Michael Osborn for his kind words and for his kind thoughts and for his support all those years. And I'm very, very indeed obliged by the fact that although he has arrived from France only a day before yesterday, and despite the fact that he was not feeling absolutely well, he is here amongst us to honor me, my family, and of course the Arcadian community. And I thank him very much for that. I also thank all those, John Mangos, for his immense contribution. My dear friend Alec Andrianopoulos, for his kind words and kind thoughts. And all of you that you are here and you are celebrating with us this great day, the fruition of the children of Pan. Now, I would like to say a few words in Greek because I believe that this is our mother tongue. And I think we should always promote disseminate the beauty of the fact that the Greek language is important to be transmitted, to be transferred into the second, third, and fourth generation. And therefore, you will allow me now to address this audience in Greek. Κυρίες και κύριοι, θα ήθελα πολύ να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στην σύναξη αυτή, την όμορφη αυτή σύναξη στον χώρο αυτόν. Το βιβλίο αυτό είναι ένα πόνημα από τη λέξη πόνος βέβαια, που σημαίνει ο άνθρωπος να μπαίνει σε δοκιμασία, να μπαίνει μέσα στον πόνο, να πονάει όταν το γράφει, όταν το σκέφτεται, όταν δουλεύει γι' αυτό. Είναι λοιπόν, τα βιβλία είναι πονήματα. Και κάτι άλλο πολύ σημαντικό, κανέναν δεν ξέρω ο συγγραφέα να έχει γίνει πλούσιος στη ζωή του, εκτός αν είναι Harry Potter. Αυτοί, ναι, μπορεί να βγάζουν χρήματα. Η δική μας η δουλειά είναι να καταγράφουμε την ιστορία. Δεν τη γράφουμε. Την ιστορία τις γράψατε εσείς που είστε ευτυχώς ακόμα εδώ. Δυστυχώς και πολλοί άλλοι που δεν είναι σήμερα εδώ και οι οποίοι εύχομαι να είναι νοερά μαζί μας, άτομα που δούλεψαν από το 1959 και δεν βρίσκονται σήμερα μαζί μας. Να ευχαριστήσουμε την ευκαιρία θερμά και τον κύριο Ανδριανό, έναν ποιητή καταξιωμένο από το Σίδνεϊ, ο οποίος ήρθε σήμερα και βρίσκεται μαζί μας, για να μας δείξει πόσο σημαντικό είναι να τιμάμε το βιβλίο και την ιστορία μας. Και τον ευχαριστώ θερμά γι' αυτό και ιδιαίτερα. Το βιβλίο αυτό λοιπόν, το οποίο πήρε 39 μήνες για να γραφτεί, πέρασε μέσα από πολλές συμπληγάδες. Ευχαριστώ και στα ελληνικά όλους τους πληροφορητές που συνέβαλαν. Ευχαριστώ ειλικρινά όλα τα σωματεία που συνέβαλαν οικονομικά στον Σύλλογο. Ευχαριστώ θερμά όλους τους ιδιώτες, τις οικογένειες, τους επιχειρηματίες, την Τράπεζα του Σίδνεϊ που είναι και σήμερα μαζί μας, οι εκπρόσωποι τους, για την συμβολή τους στο βιβλίο αυτό. Όλα αυτά τιμούνε βασικά τις ίδιες τις οικογένειες οι οποίες συνέβαλαν. Τιμούνε τα σωματεία τα οποία συνέβαλαν. Τιμάνε τις επιχειρήσεις οι οποίες συνέβαλαν. Ξέρετε γιατί γίνεται αυτό? Διότι ύστερα από 100 χρόνια, όπως κάνουμε με όλα τα βιβλία του κόσμου, ύστερα από 150 χρόνια, θα βγουν κάποια από τα εγγόνια των εγγονών σας και των δυσεγγόνων σας και θα λένε, εγώ θέλω να μάθω γιατί βρίσκομαι εδώ στην Αυστραλία. Ποιος με έφερε στην Αυστραλία εδώ πριν από 200 χρόνια, πριν από 170 χρόνια. Θέλουν τα παιδιά να μάθουν σε ποιον χρωστάνε την ευγνωμοσύνη
που τους έφερε κάποιος από την Αρκαδία στην Αυστραλία και μπορέσανε και χτίσανε εδώ τα σπίτια τους, μορφώσανε τα παιδιά τους, μορφώσανε τα εγγόνια τους, πλούτησαν, καζάντισαν, με άλλα λόγια έζησαν μια καλή ζωή. Θα θέλουν να μάθουν ποιοι ήταν οι γονείς τους, ποιοι ήταν οι πρόγονοί τους. Όπως τώρα πολλοί έρχονται και μου ρωτούν για ιστορίες, γιατί στον τρίτο τόμο που ολοκληρώθηκε σε λίγο και θα κυκλοφορήσει τον άλλο μήνα, ρωτάνε για παράδειγμα αν ξέρω για κάποιον από τους γονείς τους, από τους προπόπουδες τους. Γιατί δεν μπορούν να τους βρουν πουθενά, ούτε στα αρχεία, ούτε σε βιβλία. Τα βιβλία λοιπόν γράφονται για να απομνημονεύσουν το παρελθόν, να τιμήσουν το παρόν και να μείνουν μάρτυρες για το μέλλον. Για ένα μέλλον που μπορεί να είναι φωτεινό, μπορεί όμως να είναι και σκοτεινό. Γιατί γράφτηκε το βιβλίο στα ελληνικά? Γράφτηκε το βιβλίο στα ελληνικά, διότι αναφέρεται, είναι μια θυσία αυτή εκ μέρους μου. Θα μπορούσα πολύ πιο εύκολα να το γράψω το βιβλίο στα ελληνικά, που είναι η μητρική μου γλώσσα. Αλλά έκανα μια θυσία. Μια θυσία για τα παιδιά, για τα εγγόνια σας, για τα παιδιά σας. Μια θυσία έκανε και ο σύλλογος που άκουσε την δική μου την παράκληση να γραφτεί στα αγγλικά. Διότι θέλουμε να είναι ο μάρτυρας του μέλλοντος. Θέλω το βιβλίο να είναι ο σύνδεσμος, ο δικός σας και των νεκρών πατέρων που δεν βρίσκονται σήμερα εδώ, με τα εγγόνια τους και με τα δυσέγγονά τους στο μέλλον. Θέλω το βιβλίο αυτό να είναι πάνω στο τραπέζι του σαλονιού, γι' αυτό και είναι βαρύ, για να μην μπορεί να το σηκώσει κανένας πάνω στο τραπέζι, να το βάλει πάνω στο τραπέζι και να το συμβουλεύεται. Να το συμβουλεύεται για οικογένειες που πέρασαν, για ονόματα που έφυγαν, για οργανισμούς που διαλύθηκαν και δεν υπάρχουν. Από τους 35 οργανισμούς τους αρκαδικούς, σήμερα το 43%, 44% δεν υπάρχουν οι οργανισμοί αυτοί. Διαλύθηκαν, έφυγαν. Δεν τους θυμάται κανείς αν δεν είναι το βιβλίο. Επομένως, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλα τα σωματεία αυτά που πήρανε μέρος. Υπάρχουν και σωματεία που δεν πήρανε μέρος. Υπάρχουν και άτομα που δεν πήρανε μέρος. Θέλω να σας πω τούτο. Αυτό δεν είναι δικιά μας ευθύνη. Ούτε του συγγραφέα, ούτε του Διοικητικού Συμβουλίου. Εμείς παρακαλέσαμε όλους να πάρουν, να τους δώσαμε την ευκαιρία να παρουσιάσουν την ιστορία τους, να έρθουν κοντά μας, να μας πούνε πώς ακριβώς αισθάνονται. Εάν λοιπόν για μικρούς συλλόγους υπάρχει ένα σώμα 10 σελίδων, 11 σελίδων και για ένα μεγάλο οργανισμό, ας μου επιτράπει όπως οι Καντιλιώτες για παράδειγμα, είναι μονάχα μια μισή σελίδα, δεν φταίει ούτε ο συγγραφέας, ούτε το Διοικητικό Συμβούλιο του Παναρκαδικού Συλλόγου. Οι αιτίες βρίσκονται αλλού. Εμείς παρακαλέσαμε πολλάκις τον Σύλλογο και την ηγεσία του να πάρει μέρος. Αποφάσισαν να μην πάρουν μέρος. Δικαίωμά τους. Αλλά πρέπει να ξέρει το παιδί, ο Καντιλιώτης, ύστερα από 70-80 χρόνια, ότι δεν φταίει ο κύριος Στάμης, δεν φταίει η Χρύσα Ικανάτα που ο παππούδες του δεν μπήκανε μέσα. Ο λόγος που δεν μπήκαν οι παππούδες τους δεν είναι ο συγγραφέας, δεν είναι ο σύλλογος. Η ευθύνη βαρύνει αποκλειστικά την ηγεσία των Καντιλιωτών, οι οποίοι έχουν την διοίκηση στα χέρια τους και αποφασίζουν. Άρα λοιπόν πρέπει να ξέρουμε, στην ιστορία πρέπει να είμαστε αμήλικτοι. Δεν υπάρχουν πολλές ερμηνείες στην ιστορία. Η ιστορία έχει μόνο μία αλήθεια. Οι αποδομητές πιστεύουν ότι υπάρχουν πολλές ερμηνείες. Αυτό είναι λάθος. Λοιπόν, πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ευχαριστώ εγώ προσωπικά και όλους όσοι συμφώνησαν και ήρθαν δίπλα μας και αυτούς που διαφώνησαν μαζί μας και αυτούς που δεν πήγαν μέσα στο βιβλίο ακόμα. Εγώ είμαι υποχρεωμένος ως ιστορικός να καταγράψω όλους όσοι ήταν μέσα στα πρακτικά, όλους όσοι ήταν μέσα στα αρχεία και πιστεύω ότι τα είδα τα πράγματα αντικειμενικά. Τα είδα χωρίς πάθος και αυτό σας το εξομολογούμε. Δεν χρειάστηκε να γράψω κάτι γιατί ήξερα κάποιον και που έκανα κάποια χάρη. Και θέλω να σας πω ότι όλοι καταγράφονται. Όλοι καταγράφονται ισορροπημένα και έντιμα. Τέλος, θέλω να κλείσω λέγοντάς σας ότι νιώθω ιδιαίτερη και πάλι χαρά και ευγνωμοσύνη να ευχαριστήσω τους φίλους που μας συμπαραστάθηκαν, όλους τους αρκάδες σε όλες τις πολιτείες που συνέτρεξαν στο κάλεσμά μας και όλους όσοι συνέβαλαν οικονομικά, ηθικά, στην τελική έκδοση του βιβλίου. Ήταν ένα δύσκολο εγχείρημα,
Αυτό συλλογικά το πετύχαμε όλοι μαζί. Και το Αρκαδικό Συμβούλιο των Αρκάδων και οι πληροφορητές μας και οι όσοι συμπλήρωσαν τα αρκηματολόγια. Και κλείνω λέγοντάς σας το πιο σημαντικό. Το βιβλίο αυτό ήρθε για να ενώσει τους Αρκάδες. Γι' αυτό γράφτηκε με έναν συνεκτικό χαρακτήρα, να έχει μία συνοχή. Όλοι μπήκαν μέσα στο βιβλίο. Όλοι μνημονεύονται, όλοι αναφέρονται. Τώρα είναι θέμα δικό σας, τι θα κάνετε στο μέλλον. Λένε κάποιοι, το βιβλίο κάνει, ας πούμε, 85 δολάρια, είναι ίσως αποθαρρυντικό. Όχι, κυρίες και κύριοι. Σας παρακαλώ πολύ να λάβετε υπόψη σας ότι είναι δύο πακέτα τσιγάρα. 45x45 κάνουν 90. Να σας πω κάτι άλλο πολύ πιο απλό. Είναι μία έξοδο σε μία ταβέρνα. Κατά άτομο, κατά κεφαλή. Είναι περίπου 70 με 80 δολάρια το κεφάλι. Χωρίς κρασί. Λοιπόν, άρα λοιπόν, γιατί είναι αποτρεπτικό το βιβλίο των 85, όταν μάλιστα είναι αριθμημένα τα βιβλία. Όταν βιβλία είναι αριθμημένα, που σημαίνει ότι είναι μόλις πολύ περιορισμένος ο αριθμός. Θέλω λοιπόν να το δείτε γενναιόδωρα και για τα Χριστούγεννα να πάρετε όλοι σας από ένα βιβλίο. Και για κάθε έναν εγγονό που έχετε, αυτή είναι η δική μου η παρακαταθήκη σε εσάς. Δεν ξέρω πόσα εγγόνια έχει ο καθένας. Για κάθε ένα εγγονό, ένα βιβλίο. Το όνομά του επάνω από τον παππού και τη γιαγιά, ακόμα και όταν ο παππούς δεν υπάρχει στη ζωή αυτή και έχει φύγει πριν από χρόνια, στα παιδιά, τα εγγόνια που επιζούν, τα παιδιά του αποθανόντος πρέπει να πάρουν, γιατί εκεί μέσα είναι η ιστορία του παππού τους, θα πρέπει να αφιερώσουν από κάθε εγγόνι από ένα βιβλίο. Αν έχετε 6 εγγόνια, δεν φταίω εγώ, θα πάρετε 6 βιβλία. Λοιπόν, αν έχετε 10 ακόμη χειρότερα. Ναι, είναι πολύ, πολύ βασικό αυτό. Και θέλω να σας πω ότι μαζί με το βιβλίο που θα πάρετε, έτσι θα διασώσετε την ιστορία της οικογένειάς σας. Τώρα με τα Χριστούγεννα που έρχεται, σας παρακαλούμε θερμά να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια του Συλλόγου. Είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, με όλα αυτά ήθελα να σας ευχαριστήσω και πάλι και να σας πω ότι οι Αρκάδες παραμένουν το πλέον συντηρητικό, θα έλεγα, όπως είπα προχθές και στη συνέντευξή μου στο ραδιόφωνο, το πιο συντηρητικό κομμάτι του ελληνισμού εδώ στην Αυστραλία, μαζί με τους νησιώτες από την Κάλυμνο. Οι Καλύμνοι και οι Αρκάδες παραμένουν φοβερά συντηρητικοί. Και ξέρετε γιατί? Διότι ακόμα τιμούν την οικογένεια, έχουν τη μεγαλύτερο δείχτη συνεκτικότητας, το μεγαλύτερο δείχτη συνεκτικότητας το έχουν οι Αρκάδες μαζί με τους Καλυμνίους. Ο δείχτης των εξωγαμιών δεν ξεπερνάει το 28%, που σημαίνει ότι ακόμα παντρεύονται μέσα στην οικογένεια, ενώ ο μέσος δείκτης του υπόλοιπου ελληνισμού είναι 42 έως 48% σε ακριτικές περιοχές, ότι ακόμα συνεχίζουν και δίνουν τα ονόματα του παππού και της γιαγιάς ακόμα στα παιδιά τους και δεν ψάχνουν στα βιβλία και στους καταλόγους ή στο ίντερνετ, στο διαδίκτυο. Και πρέπει να σας πω ότι έχετε υποχρέωση οι νεότεροι να πάρετε το βιβλίο. Προσέξτε, έχετε υποχρέωση να πάρετε το βιβλίο, διότι η πρώτη γενιά των μεταναστών δεν θα είναι πολλά χρόνια μαζί μας. Το βιβλίο αποδεικνύει στο δεύτερο κεφάλαιο και το τρίτο κεφάλαιο δείχνει ότι η γύρανση της ομογένειας και των Αρκάδων είναι γεωμετρική. Ότι οι περισσότεροι μετανάστες που ήρθαν από την Αρκαδία, ήταν το 53%, ήσαν γεννημένοι στη δεκαετία του 30. Γεννημένοι το 1930 έως το 1939. Όσοι ζουν από αυτούς σήμερα είναι από 100 έως 90 ετών. Από 90 έως 100 ετών. Σκεφτείτε το. Όσοι ζουν. Ο δείχτης των θανάτων αυτή τη στιγμή είναι 180 έως 200 την εβδομάδα και πιστεύουμε ότι το 2030, όπως είπα και στο ραδιόφωνο προχθές, δεν θα επιβιώνουν παραπάνω από 10.000 Έλληνες της πρώτης γενιάς. Επομένως, έχετε υποχρέωση να διασώσετε την ιστορία της οικογένειάς σας και να μεταφέρετε στα παιδιά σας. Εγώ έκανα το χρέος μου, ο Παναρκετικός Σύλλογος έκανε το χρέος του, τώρα είναι καιρός και εσείς να κάνετε το χρέος σας απέναντι στα εγγόνια και στα παιδιά σας. Όχι σε εμάς, στα εγγόνια σας και στα παιδιά σας. Σας ευχαριστώ θερμά.
Professor, thank you so very much. And if I could take this opportunity, before I propose a vote of thanks, to thank all of our speakers this afternoon who have been so wonderful. Vivian Yuen, in case you were wondering during that Greek part of the Professor's speech, briefly and just roughly, he did say that, sadly, there are no Vietnamese names in the book. But that shouldn't stop you from having a copy on every coffee table of every Vietnamese family in Melbourne. Isn't that what he said? Professor Osborne, of course, we thank you for distinguishing us with your presence today. I'm sure I speak on behalf of the 500 or so of us here, Greek Australians, when I say that you absolutely have our support in your quest to save the humanities faculties at universities. We feel the same way as you do. And as a journalist myself, I couldn't help but smile, sir, when you spoke of ancient Greek civilization, because it reminded me of a question that an impertinent journalist asked Mahatma Gandhi once. He asked, "What do you think of Western civilization?" And Gandhi replied, "I think it would be a good idea." Today has been a success story on more than one level, the launch of a magnificent book. It's a celebration of the success story of the Arcadian people here in Australia and in particular in Melbourne. As we heard, the Pan-Arcadian Association was established in 1959 here in Melbourne, then representing 25,000 migrants who arrived en masse in 1953. And we've now seen that number swell to some 60,000. The Arcadian Association, of course, is known for its charitable generosity in the community. And as one who grew up in Melbourne in the 50s and 60s, I too remember very well the days, and I don't have Arcadian background, but when the thing to do on a Sunday was to get in the family car and drive to Station Pier and see which ship had come in and welcome those migrants, and I'm sure many of them over those years were Arcadians making the journey here to Melbourne. That's what we used to do on a Sunday afternoon here in Melbourne 50 years ago. Now we come to magnificent book launches and celebrate the success stories of those people who came and set up and established these magnificent communities here in Melbourne and Victoria, and for that matter, Australia. Ladies and gentlemen, could I ask you to join with me as I propose a vote of thanks to everybody involved in today's event, the book itself, and to the Arcadian Association. Congratulations to you.